Σήμερα θα δούμε μαζί γιατί τα Copilot Plus PCs είναι τα ταχύτερα, πιο έξυπνα Windows PCs που έχουν δημιουργηθεί μέχρι και σήμερα. Στα χέρια μου έχω το EliteBook X G1i, ένα Copilot Plus PC σχεδιασμένο για επαγγελματίες που θέλουν απόλυτη ευελιξία, υψηλή απόδοση και κορυφαία ασφάλεια, είτε δουλεύουν από το σπίτι είτε από το γραφείο. Ξεκινώντας από το σχεδιασμό, έχουμε ένα premium μεταλλικό σασί, εξαιρετικά λεπτό και ελαφρύ, που συνδυάζει αντοχή με κομψότητα. Είναι ένα λάπτοπ που πραγματικά θέλεις να κοβαλάς μαζί σου παντού. Στην καρδιά του λάπτοπ βρίσκεται το Intel Core Ultra με ενσωματωμένο NPU που απογειώνει την απόδοση. Το NPU είναι ένα chip σχεδιασμένο αποκλειστικά για εργασίες τεχνητής νοημοσύνης χωρίς να απαιτείται σύνδεση στο διαδίκτυο. Σε αντίθεση με τον κλασικό επεξεργαστή, ένας επεξεργαστής NPU αναλαμβάνει AI λειτουργίες πιο γρήγορα, με μικρότερη κατανάλωση ενέργειας, σε τοπικό επίπεδο χωρίς σύνδεση στο cloud. Επιπλέον, χάρη στη διαχείριση μέσω τεχνητής νοημοσύνης, η αυτονομία της μπαταρίας φτάνει σε επίπεδα σχεδόν διπλάσια σε σύγκριση με τις προηγούμενες γενιές. Το μεγάλο highlight εδώ φυσικά είναι τα AI features των Copilot Plus PCs. Με τα Copilot Plus PCs αποκτάτε πρόσβαση σε πρωτοποριακά AI εργαλεία. Μπορείτε να δημιουργείτε έγγραφα, να κάνετε αναζήτηση πληροφοριών, να λαμβάνετε προτάσεις και να δημιουργείτε περιεχόμενο όλα από ένα κεντρικό σημείο. Για παράδειγμα, το Microsoft Copilot είναι πλήρως ενσωματωμένο στο Microsoft Edge. Αυτό σημαίνει ότι όσο σερφάρεις, είτε διαβάζεις ένα άρθρο είτε βλέπεις ένα βίντεο, μπορείς να του κάνεις ερωτήσεις σε πραγματικό χρόνο και να πάρεις απαντήσεις χωρίς να αλλάξεις tab ή εφαρμογή. Είναι σαν να έχεις ένα AI assistant μέσα στο browser σου. Τα live captions μπορούν να δημιουργούν υπότιτλους σε πραγματικό χρόνο, ακόμα και offline, στα αγγλικά από περισσότερες από 40 γλώσσες, με τα ελληνικά να είναι περιορισμένα ακόμη. Στον τομέα της ασφάλειας, η HP ανεβάζει τον πύχη με το HP Wolf Security, μια ολοκληρωμένη λύση που προστατεύει το σύστημα σε όλα τα επίπεδα, από το hardware μέχρι το software. Δεν περιορίζεται μόνο στην ανίχνευση απειλών, αλλά εστιάζει στην απομόνωση και άμεση αποκατάσταση. Το HP EliteBook X G1i ως Copilot Plus PC φέρνει μια νέα εποχή στην επαγγελματική τεχνολογία. Συνδυάζει premium design, ισχυρή απόδοση και πραγματικά χρήσιμα AI εργαλεία. Γιατί με τα σωστά εργαλεία η εργασία δεν χρειάζεται να μοιάζει με δουλειά. Σε συνδυασμό μάλιστα με ακουστικά Poly και HP περιφερειακά, δημιουργείς ένα ολοκληρωμένο HP οικοσύστημα που κάνει την καθημερινή εργασία πιο άνετη και αποδοτική. Αν θέλεις να δεις περισσότερα, πάτσε το link στα comments. Μπες στο cosmodata.gr και επισκέψου ένα κατάστημα Cosmodata και ανακάλυψε περισσότερα για το HP EliteBook X G1i και την εμπειρία ενός Copilot Plus PC.